μέση περίπου της παραλιακής διαδρομής Πάργας-Ιβώτων απλώνεται η Πέρδικα, όμορφη κομμόπολη με πολλές και όμορφες παραλίες. Μία από αυτές είναι το Καραβοστάσι. Travel. Κατά μήκος της ακτής θα βρείτε θαλάσσια σπορ για να διασκεδάσετε, ξαπλώστρες για να χαλαρώσετε, καφέ και φαγητό σε ταβέρνες για να δειπνήσετε. Μπορείτε να μείνετε σε κάποιο από τα διάφορα ξενοδοχεία ή τα νοικιαζόμενα δωμάτια που βρίσκονται κοντά στην παραλία. Copyright by Λάζαρος Τσάτσος. Η πρόσβαση είναι σχετικά εύκολη, στρίβοντας από τον κεντρικό δρόμο για τον προορισμό μας, το τοπίο αλλάζει και καλύπτεται από τους ελαιώνες και τα πλατάνια της περιοχής, ενώ προς το τέλος της διαδρομής βρίσκουμε το εκκλησάκι του Αγίου Αθανασίου.